Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου DJ Σπύρος. Σήμερα θα δοκιμάσουμε δύο σοκολάτες. Ναι, δύο ντέρμπι. Ένα είναι με καρύδα και μαύρη σοκολάτα, άλλο είναι με μαύρη σοκολάτα και καραμέλα. Δύο ντέρμπι. Δεν έχω δοκιμάσει, δεν ξέρω πως είναι, θα τα δοκιμάσουμε τώρα εδώ μπροστά για να τα δείτε κι εσείς. Οπότε πάμε στο πρώτο μας ντέρμπι που είναι αυτό με την καραμέλα. Από τη φάση παίζει. Τέλειο. Για να το δοκιμάσουμε. Το κόφουμε και στη μέσα μου πως είναι. Με την καραμέλα εδώ. Βλέπετε έτσι. Τέλεια. Τέλεια. Καλά. Η καραμέλα του σοκολάτα είναι πολύ ωραίο. Τέλειο. Πάμε στο δεύτερο ντέρμπι. Να τα ανοίξουμε. Είναι έτσι. Και να το σπάσουμε και στη μέση για να δούμε και την καρύδα. Να δω. Ωραίο. Και γευστικό. Πιο ήπια η γεύση του, αλλά πιο γεμάτο στη γεύση. Βασικά είναι και τα δύο καταπληκτικά. Δοκιμάστε τα, πάρτε τα, όποιος γουστάρει τι γεύση γουστάρετε, από αυτές τις δυο. Γιατί εμένα μου άρεσαν και οι δύο, αλλά η καρύδα είναι πιο γεμάτη η γεύση, δεν ξέρω, κάπως διαφορετικά έτσι έρχεται η μαύρη σοκολάτα με την καρύδα και κάνει μια ωραία, ας πούμε, αίσθηση στον οργανισμό. Οπότε αυτό ήταν το βιντεάκι μου, φιλαράκια μου, με την δοκιμή των δύο ντέρμπι. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι, να είστε πάντα καλά, να περνάτε καλά και μέχρι το επόμενο βιντεάκι να σας λέμε. Ciao.